Καλημέρα. Δείτε σε τι παράδεισο έχω έρθει σήμερα. Δεν ξέρω πόσο καλά φαίνεται. Δεν φυσάει σχεδόν καθόλου. Δεν έχω ξανάρθει εδώ. Με στείλανε. Θα δούμε τι θα βρω. Είμαι και με δανεικό καλάμι. Έχω έρθει για LRF. Με καλάμι δανεικό από το Γιώργο, ένα μότζο. Μου κακοφαίνεται που είναι δύσπαστο και είναι περίπου 50 πόντους πιο μακρύ από το Twitcher που έχω συνηθίσει, αλλά που έχω πλέον συνηθίσει, ναι. Αλλά εντάξει, πιστεύω ότι αυτό είναι Max 11. Είναι περισσότερο για πλανάκια και σιλικονάκια, τα Worthy Lad, τα οποία η αλήθεια είναι ότι δεν τα τιμώ ιδιαίτερα. Έχω κολλήσει λίγο με τα Mino και τα Pencil περισσότερο, αλλά εντάξει, θα δούμε τι ανάγκες θα έχει το σημερινό ψάρεμα και θα πράξουμε αναλόγως. Πάω τώρα γιατί έχω ενθουσιαστεί. Φαίνεται απίστευτο το μέρος. Για να δούμε. Πρώτη εντύπωση από μότζο. Πιο βαρύ. Και πρέπει να ρίχνω με τα δύο χέρια. Αλλά κάνει ωραία βολή και αυτό. Πρώτο strike. Ένας χάνος. Είναι λίγο πιο βαθιά, ανάμεσα σε πέτρες. Για να δούμε. Να κυνηγάνε σαρκί. Να ένας. Μικρός. Κάτσε. Θα σε ρίξω πάλι μέσα, βρε. Κάτσε. Ωραίος, μικρούλης. Κυνήγησαν πάντως.
Για να δούμε πως μπορούμε να ξετρυπώσουμε κανένα λίγο πιο μεγάλο. Δύο ήταν, έπιασα τον έναν, ο άλλος εξαφανίστηκε. Λίγο λογικό μου ακούγεται. Θα ρίξουμε τελείως από την άλλη μεριά. Ωραίο. Σαργός. Λίγο πιο καλός. Λίγο πιο καλός. Ωραίος σαργός. Τα δοντάκια μας. Κάτσε. Οπα, sorry. Αυτό το δεύτερο αγκίστρωμα έχει ψάρια πάντως. Ο σκοπός μας είναι να βρούμε τα λίγο μεγαλύτερα. Να το πλανάκι. Τι είναι αυτό τώρα? Ένας ωραίος κακαρέλος. Κακαρέλος στο LRF δεν ξέρω αν έχω ξαναπιάσει. Πολύ ωραίος κακαρέλος. Άντε να σε αφήσουμε και εσένα. Από εκεί. Μπράβο. Δεύτερη φορά ήταν strike.
Ωραία, είχαμε πιάσει το σαρβουδάκο. Για το ψαράκι custom color χρυσό ψαρό. Ωραίος αρβουδάκος. Πιο άσπρος από ό,τι συνήθως. Πιο λευκά χρώματα. Και... αλλά δεν είναι το μέγεθος που θέλω ακριβώς. Θα τον αφήσω γι' αυτόν. Έφυγε. Όταν πέρασα αυτές εδώ τις παραλίες, μία αγκάλι που έχει εκεί πίσω και αυτήν εδώ, δείτε πόσο φοβερή φαίνεται. Να είχα το μαγιό μου, πραγματικά μπορεί να βούταγα. Αυτή τη στιγμή με τα ρούχα που φοράω ζεσταίνομαι αρκετά. Όταν είδα αυτές τις αγκάλες, λέω αν δεν έχει αργό εδώ, δεν ξέρω που θα έχει. Πετρώματα κάτω, κάτι σχηματισμούς λίγο πιο μέσα. Από εκεί σχετικά μέσα χτύπησε. Για να δούμε τι άλλο μας επιφυλάσσει η μέρα. Λοιπόν παιδιά, δείτε εδώ και ακούστε. Σαν να ανασένει ο βράχος είναι. Απίστευτο. Δείτε εδώ μια λίμνη που έχει δημιουργηθεί από τα νερά του χειμώνα. Σίγουρα φτάνει η θάλασσα μέχρι εδώ πέρα. Από εκεί, από αυτό το σημείο τουλάχιστον μπαίνει. Έχει και ψάρια μέσα. Μια μικρή χαβούζα. Πανέμορφη. Βρίσκομαι μπροστά σε κάτι απίθανα νερά. Εν τω μεταξύ είναι και πεντακάθαρα. Έχει ελάχιστο κυματισμό. Φαίνεται ο βυθός μέχρι κάτω. Φαίνεται και το ψαράκι μου που κάνει τα κόλπα του. Τα πολύ βαθιά θα παίξουμε με γούρθι καλαμαράκι.
Ακέφαλο. Μου το δαγκώσανε σε πόσες μεριές, μικρά τσιμπήματα. Έχει πολλά μικρόψαρα δυστυχώς. Και άλλος κακαρέλος. Και άλλος κακαρέλος. Στο γαριδάκι αυτός. Σε μάτωσα λίγο, αλλά έφυγε. KO! Δεν πήγε και πολύ καλά αυτό το ρελίζ. Έλα. Ο μεγάλος αργός που έψαχνα, τον βρήκα. Άτος. Τον βρήκα.
με το στυράκι που έχουμε πει ότι μοιάζει με κάτι άλλο. Γι' αυτό μάλλον το κυνηγάνε. Ωραίος αργός. Κάτσε να τον μετρήσουμε. Λοιπόν, ο σαργός είναι οριακός, είναι 26 εκατοστά. Πάνω από τα 25 είναι το κρατήσιμο μέγεθος, αλλά δεν πειράζει, δεν θέλω να τον κρατήσω. Θέλω ακόμα μεγαλύτερο σαργό, αν βρω, αν πιάσω σήμερα, για να κρατήσω. Για να δούμε τώρα, τον αφήσω λίγο αυτόν. Ελπίζω να μην τον ταλαιπωρήσαμε πολύ. Κάτσε, γιατί εδώ θα φάω γλίστρα. Είσαι καλά, ρε? Θα φύγει. Έφυγε για τα βαθιά. Δείτε που έχω κάτσει. Σε μια μικρή σπηλιά. Και δείτε τι θέα έχω. Πάρα πολύ ωραία. Σταμάτησα να φάω κάτι. Ο ήλιος έχει αρχίσει και χτυπάει σαν καλοκαιρινός. Ελπίζω να μην αρπάξω πολύ. Στην αναζήτησή μου για το μεγάλο σαργό είμαι στο τελευταίο βήμα. Ανέβηκα σταδιακά, έφτασα στα 25 εκατοστά τα κρατήσιμα. Θέλω έναν λίγο μεγαλύτερο, θέλω έναν 30 για να πάρω μαζί μου. Να κρατήσω ένα ψάρι ή κάτι άλλο, δεν ξέρω. Έχουν χτυπήσει διάφορα ψάρια, μέχρι και κακαρέλι σήμερα στο Worthy. Το καλαμαράκι και το γαριδάκι που ψάρεψα. Επί τη ευκαιρία που έχω καλάμι για σιλικόνες και πλάνους, έριξα και πλάνους και σιλικόνες. Κάτι είχε. Θα φάω κάτι στα γρήγορα, θα πιω λίγο νερό και θα συνεχίσω. Τον έπιασα πολύ φρέσκο. Εδώ έξω. Ωραίος. Πικρούλης. Πέρασε από πάνω του το τεχνητό. Κάνει μια τσαπ. Πετάγεται. Ωραία, τώρα σε έπιασα λίγο, κάτσε. Να σε εξαγκιστρώσω για να φύγεις. Να σε έφυγες.
τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε φίλε? Θα κόψει. Πού έχει πάει τώρα? Πάει κάτω από το βράχο. Ω, μανάλι. Μανάλι. Δεν βγαίνει αυτό. Όχι. Μανάλι στην αγρίδα. Με το κύμα. Με το κύμα. Είναι στην αγρίδα. Στην αγρίδα στο LRF. Στην αγρίδα στο LRF, HRF. Ναι, LRF. Απίστευτο. Απίστευτο. Νόμιζα ότι είναι μανάλι σε κάποια φάση γιατί έπαιρνε πάρα πολλά κεφάλια. Μετά είδα λίγο το χρώμα της και λέω όπα, στην αγρίδα. Ρε, δεν υπάρχει αυτό. Δεν έχω και σωστό grip. Αυτή θέλει grip για... θα μου φάει τα δάχτυλα. Πώς εδώ? Δείτε εδώ, ψάρι. με το μελαντουράκι. Ρε εσύ ρε. Με 0,3. Με 0,3 και 16,165 παράμαλο. Απίστευτο. Απίστευτο παιδιά. Απίστευτο. Σαργουδάκι μικρό που το πιάσα από το πλάι. Έλα, έλα, έλα. Έλα. Έλα να σε απελευθερώσω εσένα. Μη κουνιέσαι. Μην κουνιέσαι και πάθεις παραπάνω ζημιά. Τα έπιασα έτσι για να μην με καρφώσεις με τα γκάθος. Κουκλί είσαι. Άντε. Άντε μέσα. Κάτι καλό. Έλα ρε φίλε.
Θα ακολουθάει και δεύτερος από πίσω. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Ο δεύτερος που ακολουθά από πίσω είναι πιο μεγάλος ακόμα. Ο δεύτερος που ακολουθά από πίσω είναι θηρίο πραγματικό. Αυτός δεν είναι τόσο μεγάλος. Αυτός πιάστηκε από το πλάι απλά. Έλα. Κάτσε. Εδώ πρέπει να είναι, βλέπω έναν πιο μικρό τώρα. Θα το ξακιστρώσω αυτό να ξαναρίξω. Αλλά πού θα σε πετάξω εσένα μέσα? Που μόλις σε πετάξω μέσα θα σκορπίσεις τον πανικό. Όχι πως δεν τον έχει σκορπίσει ήδη. Θα πετάξω από εδώ πίσω. Όποια σε πετάξω θα πας εκεί που θες. Να σε πάρει. Βιάστηκα. Έπρεπε να περιμένω λίγο. Ένας ωραίος μεγάλος αργός πήγε να μου το χτυπήσει εδώ στο τέλος. Έπρεπε να παίξω λίγο ακόμα μπροστά στα πόδια μου το τεχνητό. Πώς τα καταφέρω εδώ και τα μπλέξα. Και θα έπαιρνε σίγουρα. Πήρε, αλλά δεν το χτύπησε για να το φάει, το χτύπησε για να δει τι είναι και... Όχι ρε φίλε! Μιλάμε, ο σαργός ήταν... Πάμε λίγο πίσω. Αν δεν τον τρόμαξα τελείως. Μελανουράκι. Ναι, το μελανουράκι. Μελανούρι παντόφλα. Έλα. Κάτσε καλά. Έλεγα ότι δεν έχω δει καλό μέγεθος μελανούρια. Να ένα. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, ήθελα να βγάλω το κλείσιμο κοντά στη θάλασσα, αλλά έχει γυρίσει ο ήλιος και δεν μπορούσα να βρω σημείο που να έχει λίγο ίσκιο να κάτσω. Οπότε ανέβηκα πάνω στο αυτοκίνητο, έχω κάτσει κάτω από μια ελιά. Εδώ έχει
σχετικό ίσιο και έτσι μπορώ να πω δύο κουβέντες. Κυνήγησα εξ αρχής, το είπα ότι ήρθα συστημένος σε ένα μέρος για να πιάσω σαργούς. Κυνήγησα να βρω κάποιον μεγάλο. Δεν μπόρεσα να βγάλω κάποιον πολύ μεγάλο για να κρατήσω. Έβγαλα μέχρι έναν 25, ήθελα 30 τουλάχιστον. Κυνήγησαν κάποιοι, χτύπησαν αλλά όχι με πολύ όρεξη και δεν μπόρεσα να κάνω κάποια σύλληψη. Μονάχα κάτι κούφια strike είχαν οι καλοί, οι σαργοί. Παρ' όλα αυτά έβγαλα ένα ψάρι που δεν πίστευα ότι θα βγει. Δεν ήξερα καν τι ψάρι είναι την ώρα που χτύπησε. Στην αρχή από τα κεφάλια τα συνεχόμενα και καθώς έβγαινε πιο έξω έκανε ακόμα μεγαλύτερα κεφάλια, θεώρησα ότι είναι κάποιο μανάλι. Αλλά γρήγορα, καθώς γυάλισε στον ήλιο και είδα τα χρώματα, κατάλαβα ότι είναι συναγρίδα. Μια συναγρίδα 1.700. Δεν περίμενα ότι θα βγει με τέτοιο εξοπλισμό. Ο εξοπλισμός είναι LRF. Το καλάμι είναι HRF. Είναι ένα μότζο από την Earth Fishing, αλλά το νήμα ήταν 0.3, το παράμαλο 0.165. Ήμουνα λίγο τυχερός στο αγκίστρωμα της συναγρίδας, γιατί έπιασε μπροστά στη μύτη, στα ρουθούνια της ανάμεσα, και έτσι το νήμα όταν έκανε τάση έφευγε κατευθείαν. Ενώ άμα είχε πιάσει από εδώ από το πλάι, υπήρχε περίπτωση σε κάποιο κεφάλι που έκανε αριστερά δεξιά το νήμα να πέρναγε μέσα από το στόμα της και να το κόβε ακαριέα, δηλαδή σε κλάσματα του δευτερολέπτου. Ήμουν τυχερός που αγκιστρώθηκε εδώ πάνω, στα χείλια τα πάνω και στη μύτη εδώ, και έτσι άντεξε ο κόμπος, άντεξε το παράμαλο και βγήκε το ψάρι. Περπάτησα σχεδόν 6 χιλιόμετρα μέχρι το σημείο που πήγα και σταμάτησα και είπα φτάνει, θα γυρίσω πίσω, γιατί ένιωσα να κουράζομαι και πάντα πρέπει να υπολογίζουμε και το δρόμο της επιστροφής, να μην φτάνουμε μέχρι να πεθάνουμε σχεδόν και μετά να λέμε τώρα πώς θα γυρίσω. Ένα πολύ όμορφο μέρος, το είδατε και στο βίντεο, κρυστάλλινα νερά, τώρα προς το τέλος σήκωσε λίγο αεράκι. Είχε πάρα πολλά ψάρια για LRF, χτύπησαν κάποια, έπιασα κάποια άλλα έφυγαν, δηλαδή πέρα από τη συναγρίδα που δεν είναι καθαρό ψάρι για LRF, είχε παιχνίδι. Πολύ ωραία, υπέροχο ψάρεμα. Ευχαριστώ πολύ τον Γιώργο για το καλάμι, το δανεικό καλάμι μέχρι να φτιαχτεί το δικό μου που κατέστρεψα. Τέλος πάντων, πάω να φύγω γιατί έχω τελειώσει το νερό μου, δεν έχω άλλο και δίψασα πάρα πολύ. Πάω να βρω κάπου να πάρω ένα νερό πριν φτάσω στο σπίτι τουλάχιστον. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Τα λέμε σε επόμενο ψάρμα.